Γεια σας, σήμερα θα μιλήσουμε για τη σφραγίδα αυτή. Βλέπετε το είδος της γραφής. Είναι από το CMS 21060, βρέθηκε σε θολωτό τάφο στην Αγία Τριάδα στην Κρήτη, είναι στο Αρχαιολογικό Μουσείο του Ηρακλείου και έχει χρονολογηθεί από την Πρωτομινωική 1 μέχρι τη Μεσομινωική 2, δηλαδή από το 3200 μέχρι το 1700. Τώρα, είναι μεγάλο το εύρος. Απλά οι ανασκαφείς δεν ήξεραν πού να το κατατάξουν. Βρέθηκε εκεί πέρα η αρχαιότερη ταφή, είναι από το 3200 και μετέπειτα οι επόμενες φτάνουν μέχρι το 1700. Κάπου εκεί μέσα λοιπόν βρέθηκε και αυτό, μέσα σε αυτούς τους αιώνες τοποθετήθηκε εκεί. Λοιπόν, τώρα ποιο είναι το ζήτημα. Δική μου αυθαιρεσία και επειδή ίσως επρόκειτο για ένα ιερό κείμενο ή αν θέλετε ένα ιστορικό και ιερό κείμενο μαζί και κάποιος από τους επιφανείς αυτούς που ετάφησαν εκεί το είχε μαζί του, το είχε κληρονομήσει από τον παππού του, από τον πατέρα του, εκείνος από κάποιον άλλο κλπ. Και επειδή η φρασιολογία μας παραπέμπει σε παλαιότερους χρόνους από το 3200, έκανα και εγώ την αυθαιρεσία και λέω πριν το 4000. Θα εξηγηθώ όμως από αυτό. Λοιπόν, μας έκανε τη χάρη ο γραφέας και έβαλε αυτό το συλλαβόγραμμα εδώ, έτσι, το οποίο σηματοδοτεί δύο πράγματα. Πρώτον, τη λήξη αυτής της ενότητας, εδώ, με αυτό το συλλαβόγραμμα και την έναρξη της άλλης ενότητας με αυτό το συλλαβόγραμμα. Αυτό το συλλαβόγραμμα, για να μην το λέμε μετά, είναι αυτό και στη γραμμική β' έχει τον ήχο πο. Εντάξει, λοιπόν, επίσης αυτό, επειδή επαναλαμβάνεται εδώ, μας δίνει τη δυνατότητα να δούμε αυτό, να δούμε και αυτό και μετά βέβαια όλα τα πράγματα παίρνουν τη ροή τους και πάνε μόνα τους. Πώς θα το πω, οι μεγάλες αλήθειες είναι απλές. Λοιπόν, από αυτό. Ράκελα. Λα, ράκελα. Εδώ είναι λα. Αυτό. Σου. Μετά αυτό το πράσινο, λα. Μετά αυτό το μπλε, βε. Μετά αυτό το κίτρινο, λα. Μετά αυτό το κόκκινο, ία. Μετά αυτό το μπλε, ου. Εντάξει. Και μετά, ία. Να του, πάλι. Έχουμε και κάτι παιδάκια σήμερα στο ακροατήριο. Δεν πειράζει, χαρά είναι να ακούμε παιδιά. Ία. Και μετά, πο. Και μετά, ρα. Και μετά σου, και μετά βε, και μετά σου, πού το, να το, και μετά λα, και μετά λα, και μετά βε, αυτό το πορτοκαλί, και μετά λα, και μετά έχει δύο υπολείμματα εδώ συλλαβογραμμάτων που δεν ξέρω με τι είναι και τα άφησα έτσι. Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα, μέχρι εκεί θα πάμε. Λοιπόν, λα σου, λα σου, λα σο, λα βε, λα βε, λα για, λεά, ου για, ο ία, πο ρα, πόρα, σου βε, σίβιν, σου λα, σίλα, λα βε, λα βε, λα και υποθέτουμε ότι υπήρξε και ένα νι εκεί, λα, μέχρι εδώ. Τι ωραία, πολύ ωραία είναι. Εμένα μ' άρεσε. Γιατί? Διότι υπακούει στον νόμο που είχαμε πει την προηγούμενη φορά ότι δεν διασπώνται οι συλλαβές και γι' αυτό λέω είναι πρώτου 4000. Πουθενά. Γι' αυτό και το διάβασα συλλαβιστά. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, λασό. Ποια είναι η λασό?
Η λασό, κατά την κρίση τη δική μου, είναι η μετέπειτα Λατό. Αλλά θα μπορούσε να είναι και μια άλλη πόλη, η οποία δεν ξέρω αν έχει εντοπιστεί, αναφέρεται όμως στη βιβλιογραφία ως Λασσός. Μία από τις δύο. Επειδή όμως λέει στο τέλος «Λαβέ λαν», δηλαδή να καταλάβεις το βράχο, και επειδή η Λατό, έξω και το όνομά της, ήταν πάνω σε βραχώδη λόφο, έτσι, πιθανότατα είναι η Λατό, η μετέπειτα Λατό. Εντάξει, Λασσό, Λαβέ, προστακτική αορίστου του λαμβάνου. Λαβέ. Δηλαδή, προσπάθησε να καταλάβεις τη Λασσό ή αν θέλετε, επειδή είναι προστακτική, τον προστάζει, να καταλάβεις τη Λασσό. Αλλά το αφήνουμε έτσι. Προσπάθησε να καταλάβεις τη Λασσό. Εντάξει. Λεά οία πόρα. Λεά είναι από αριστερά. Λεός είναι ο αριστερός. Πόρα είναι προστακτική ενός ρήματος που αργότερα εμφανίζεται ως πορεύομαι ή πορεύω. Έτσι. Και από εκεί ο πόρος και λοιπά και ο διπόρος και άλλα πολλά. Λοιπόν, από αριστερά να επιτεθείς ή να κάνεις την πορεία σου προς την πόλη για να επιτεθείς όμως, έτσι. Οία. Τι είναι αυτό το οία? Είναι ένα ρήμα ίωμε, με όμικρον γιώτα. Έχει παρατατικό στο τρίτο ενικό οίεο, οίετο, με ωμέγα όμως, έτσι, διότι έχει αύξηση. Και έχει και ένα παθητικό τύπο οίστη με ωμέγα. Τι λέει αυτό? Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει νομίζω, συμπεραίνω. Όμως το συμπεραίνω από κάποια δεδομένα τα οποία έχουν έρθει υπόψη μου. Και επειδή σύμφωνα με κάποιους ερευνητές, γλωσσολόγους, συνδέεται με το όσο που σημαίνει βλέπω, έτσι, και το όπτομε που σημαίνει τα ίδια, μπορούμε να πούμε ότι λεά οία πόρα να πορευτείς εναντίον της πόλης σύμφωνα με τον χρησμό. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και μετά, σίβιν σίλα. Ποια είναι η σίβη, κατά την κρίση δική μου, είναι η σιία ή η σίβα ή η σημερινή σούγια. Και τι λέει εκεί, σίλα. Τι σημαίνει σιλάω? Σιλάω σημαίνει απογυμνώνω τους νεκρούς από τα όπλα τους, από τους θησαυρούς που ενδεχομένως θα έχει ο καθένας, τα χρήματά του, δεν ξέρω τι, τα πολύτιμά του. Εντάξει, και τι λέει, τη σίβη, την πόλη αυτή, να την συλλύσεις, να πάρεις τα πολύτιμα όλες τις πόλεις αφού βέβαια την καταστρέψεις κλπ. Και μετά να λαιλατήσεις, δηλαδή τη σίβη. Λαβέ, λαν, κατάλαβε ή να καταλάβεις ή διατάσσεσαι να καταλάβεις το βράχο, δηλαδή το πιο οχυρό μέρος της Λατούς για μένα. Για μένα, για σας δεν ξέρω, το πιο χειρό μέρος να το καταλάβεις και να εγκαταστήσεις φρουρά. Αυτή την έννοια έχει να το καταλάβεις για να το κρατήσεις. Εντάξει, λοιπόν, πάμε πάλι. Λασό λαβέ, λεά οία πόρα, σίβιν σίλα, λαβέ λαν. Μέχρι εκεί, πιο πέρα δεν μπορούμε. Πρέπει να είναι μία λέξη ακόμη. Τώρα δεν έχω τίποτα άλλο να πω, θέλω μόνο να πω ετούτο, ότι σε περίπτωση που κάποιος λόγος είναι ποιητικός ή μουσικός, και ας είναι του 5.000 ή του 6.000 π.Χ., κατά παρέκκληση θα μπορούσε να εννοηθεί ένα σύμφωνο, εφόσον όμως ούτως ή άλλως η λέξη η οποία αποδίδεται και χωρίς το σύμφωνο μπορούσε να γίνει αντιληπτή.
θα εξηγηθούμε άλλη φορά. Τώρα έχουμε και τα παιδάκια εδώ. Θέλω να σας ευχαριστήσω. Να ευχαριστήσω πολύ και το Θέμη. Α, να πω επίσης ότι ακόμη και το 3200 να είναι, ακόμα και τότε, που δεν είναι, είναι πολύ προγενέστερο, δεν έχει εμφανιστεί ακόμα η γραφή στους Σουμέριους. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω, να ευχαριστήσω πολύ το Θέμη, τον Κωνσταντίνο και τον Άγγελο, τον Κωνσταντίνο, τον Θέμη και τον Άγγελο, τον Άγγελο τον αδικούμε συνεχώς και τα παιδάκια που μας κάναν παρέα εδώ και μας δώσανε χαρά και μέχρι την άλλη φορά που θα τα ξαναπούμε και θα σας ευχηθώ ξανά, να είστε καλά. Γεια σας.